Με το καρναβάλι ξεκίνησα να ασχολούμαι πριν από το 1970, αλλά από το 1970 και μετά συστηματικά. Εδώ αυτή που κρατάω είναι ο δονοτόσαυρος ο λεγόμενος. Στο βάθος σηκωνίζεται, φαίνεται. Και έχει συμμετοχή παιδιών από το δημοτικό σχολείο. Όλο το δημοτικό σχεδόν ήταν εκεί. Εδώ είναι μια άλλη από τα εξωγήινα κόμματα που διεκδικούν τη διακυβέρνηση της χώρας. Εδώ είναι ο πειρατής Μπαρμπαρόσα, ο οποίος και αυτός κατεβαίνει στις εκλογές και διεκδικεί τη διακυβέρνηση. Και εδώ είναι κοπέλες του χωριού που μοιράζουν στο τέλος τα εδέσματα, ριζόγαλα, τυρόπιτες κτλ. Αρχικά ξεκίνησα με σάτυρα σε στίχους που έγραφαν κάποιοι άλλοι. Αργότερα άρχισα να γράφω δικούς μου στίχους, να κάνω σάτυρα δική μου και στη συνέχεια έμεινα μόνος να γράφω. Εδώ και 35-40 χρόνια. Να παρουσιάζω το καρναβάλι εγώ, να φτιάχνω άρματα εγώ. Με λίγα λόγια έκανα το συγγραφέα, το σκηνοθέτη κτλ. Όταν ήμουν φαντάρος, πριν από πολλά χρόνια, δεν θυμάμαι και ημερομηνίες τώρα γιατί τα χρόνια περάσαν, μας πήγανε σε ένα βουνό το χειμώνα με πολύ κρύο και στις σκηνές που μας έδωσαν είχαμε μόνο δύο κουβέρτες, μία πάνω, μία κάτω. Και επειδή το έδαφος ήταν βρεγμένο, επειδή εκεί υπήρχαν πάρα πολλές καστανιές και είδα εγώ πάρα πολλά φύλλα, σκέφτηκα να μαζέψω φύλλα για να βάλουμε κάτω από την κουβέρτα. Δεν ξέρω εκεί πώς μου ήρθε και έγραψα τα πρώτα μου 2 στιχάκια. Για να μην κοιμηθούμε πάνω στα χώματα, μαζεύουμε φύλλα για να φτιάξουμε στρώματα. Στα άγρια δάση της Καστανερής, φρουρή άγρυπνη της ελληνικής μας γης. Να πούμε ένα κάπως επίκαιρο. Τώρα με την πανδημία δεν έχουμε άλλη δουλειά. Βλέπουμε τηλεόραση η ώρα για να περνά. Βλέπουμε 1000 και δυο, σειρές με τσόντες. Πολλές κουπέλες όμορφες, ανάσυλες και μπρόμπτες. Βλέπουμε κβάρα reality και σόου μαύρα χάλια, που είναι να τις πετροβολάς με σάπια πορτοκάλια. Top model ένα από αυτά, με τσίτσιδες κουπέλες. Πας στα κορμιά των σβάζεν, φίδια, σκορπιοί και βδέλες. Για να δείξει την ομορφιά των, αλλά και της αχπενιάτων, στολίζεν με αράχνες, πας στα γυμνά κορμιά των. Όλα αυτά τα ερπιτά απάνω στο κορμί των και φωτογράφοι συνέχεια βαστούσαν τη μηχανή των. Λέγαν πως θα βγάλουν το πρώτο το μοντέλο, μα τις βγάλαν τον αδόξαστο και τ' άλλο δεν το λέγω. Γινόνται και reality καλά. Δεν το αμφισβητώ. Ένα τέτοιο σκέφτομαι να κάνω και εγώ. Σκέφτηκα το Master Chef. Αυτό με τα φαγιά. Μέσα στο ραχάκι το κτίριο που έχει από το χωριά. Θα βγάλω τον καλύτερο, το σεφ πας με τη λίγη. Όποιος θα τρώω φαγή από αυτόν, το πλήτ θα μεγαλύνει. Θα δε σου δώσει μάνα σου 5 εξομολογίες και 500 μετρητές, θα βγουνε φατσαρί. Παλιοί καρναβαλιστές που γράφαν στίχους
ήταν άτομα του κεφιού, γυβιζέδες που λένε. Σημειωτέω ότι ο Παλαιόκημπος έχει πάνω από 100 χρόνια ιστορία με το καρναβάλι. Τα 3-4 χρόνια γράφει και ο γιος μου ο Γιώργος, που είναι πολύ καλύτερος από μένα, και προσπαθούμε κάθε χρόνο να ψυχαγωγήσουμε τον κόσμο, να τον διασκεδάσουμε όσο γίνεται καλύτερα. Είναι περίπου 330 σελίδες το βιβλίο και ζήτησα βέβαια και βοήθεια. Μια κοπέλα που με βοήθησε να τα καταγράψουμε όλα στο κομπιούτερ, η Παναγιώτα Γεωργαντά, και ο δάσκαλος, ο Δημοσθένης Ψαρός, ο οποίος με βοήθησε πάρα πολύ στο γράψιμο. Σάτερα που κάνω και τα τραγούδια δεν είναι μόνο το βιβλίο. Ετοιμάζω τώρα μια μικρή εκδοσούλα με διάφορα ποίηματα. Κάνω χειροτεχνία, βαριέμαι, πιάνω το γράψιμο. Βαριέμαι το γράψιμο, άντε πάλι χειροτεχνία. Ξεκίνησα πρώτα και έφτιαξα 2 καραβάκια μέσω κάποιου περιοδικού και μετά άρχισα να φτιάχνω διάφορα πράγματα αποκλειστικά και μόνο με τη φαντασία τη δική μου. Εκτός από το ξύλο της ελιάς, χρησιμοποιώ και τα κουκούτσια, ειδικά μικρά κουκουτσάκια από αγρελιά που λέμε, και φτιάχνω με αυτά διάφορα πορτρέτα, πουλιά, σταυρούς, ψηφιδωτά, με λίγα λόγια. Ελάτε άμα θέλετε να δείτε πώς φτιάχνω το... Αυτή εδώ είναι μισοτελειωμένη. Είναι με κουκούτσια ελιάς. Αλλά θέλει υπομονή, σκυλίσια που λέμε. Ο κάθε σταυρός για να ολοκληρωθεί θέλει γύρω στα 4 με 4,5 ημερομίσθια. Για να κολλήσουμε τα κουκουτσάκια πάνω στο σταυρό, βάζουμε λίγο κόλλα, ξυλόκολλα, πολύ λίγη, ίσα ίσα για να κολλάμε αυτό το κουκουτσάκι πάνω. Το προσανατολίζουμε όπως ακριβώς το θέλουμε και αφού ολοκληρωθεί η τοποθέτηση των κουκουτσιών, προσθέτουμε μετά από πάνω και κόλλα στιγμής για περισσότερη σιγουριά, για να μην ξεκολλάει. Αυτή είναι η διαδικασία, αλλά όπως είπαμε θέλει υπομονή απεριόριστη. Ετοιμάζομαι να κάνω και κάποια έκθεση, άμα περάσει με το καλό η πανδημία. Να δούμε πότε. Μ' αρέσει να ασχολούμαι γενικά. Δεν μπορώ να κάθομαι σχολαστός που λέμε. Πρέπει με κάτι να ασχολούμαι.